Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω δύο διαφορετικά γλυκίσματα που μπορείτε να βρείτε στην Ελλάδα. Πρώτα, έχω αυτό εδώ που λέγεται μαντολάτο και φτιάχνεται με ασπράδια αυγού, ζάχαρη και ξηρούς καρπούς. Το αγόρασα από το σούπερ μάρκετ. Θα το ανοίξω να το δούμε. Καταρχάς φαίνεται μαλακό. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Αυτό που πήρα εγώ έχει άσπρο χρώμα και βλέπετε εδώ μέσα τους ξηρούς καρπούς. Θα το δοκιμάσω. Είναι πολύ γλυκό. Μου θυμίζει έτσι αφρό. Είναι πολύ μαλακό. Αλλά είναι ωραίο. Λοιπόν, και πάμε στο δεύτερο, που όπως γράφει εδώ λέγεται παστέλι και φτιάχνεται με σουσάμι και μέλι. Πάμε να το ανοίξουμε και να το δοκιμάσουμε. Αυτό είναι πολύ σκληρό, δεν είναι μαλακό σαν το μαντολάτο. Αυτό είναι μαλακό. Αυτό είναι σκληρό για γερά δόντια. Λοιπόν, ορίστε, αυτό είναι και πάμε να δοκιμάσουμε. Λοιπόν, ωραίο είναι, γλυκό, όχι τόσο γλυκό όσο το μαντολάτο, αλλά είναι πολύ σκληρό. Είναι δύσκολο να το φας. Λοιπόν, γράψε μου κάτω στα σχόλια αν έχεις φάει κάποιο από αυτά τα δύο γλυκά, αν υπάρχουν στη χώρα σου και πώς λέγονται στη χώρα σου. Αυτό νομίζω υπάρχει και στην Ιταλία. Γράψτε μου από κάτω, δεν ξέρω. Πάντως το παστέλι το τρώμε πολύ σε όλη την Ελλάδα, αν και είναι λίγο σκληρό για τα δικά μου γούστα. Γράψτε μου λοιπόν από κάτω αν έχετε δοκιμάσει ποτέ αυτά τα δύο γλυκά και αν υπάρχουν στη χώρα σας.